Γεια σας, Φάνης εδώ από Annihilation Film Productions. Καλώς ήρθατε. Σήμερα θα έχω να σας πω κάποια νέα για το τι συμβαίνει με το Meeting 2 και κάποιες γνώμες θα ήθελα να ζητήσω. Γι' αυτό λοιπόν ας ξεκινήσουμε γρήγορα να σας πω για το Meeting 2. Τα αρχεία μπόρεσα να τα πάρω, κάποια φυσικά είναι κατεστραμμένα, αλλά ναι, τώρα δεν έχουν και τα original ονόματα, άρα θα πρέπει να κάτσουμε λίγο να χωρίσουμε ποιο πάει ποιο. Αν και έχουμε ξεκινήσει το μοντάζ για την ταινία, πιστεύω μέσα ή στη μέση του 2019 ή στο τέλος του 2018 θα βγει. Θα παρακαλούσα να κάνετε λίγο υπομονή, αλλά μην στεναχωριέστε, η ταινία θα βγει και θα την δείτε. Πιστεύω ότι θα σας αρέσει πάρα πολύ. Θα είναι καλύτερα από την πρώτη ταινία Meeting. Και αυτά ήταν τα νέα για το Meeting 2 βασικά. Δεν έχω κάτι άλλο να πω αυτή τη στιγμή για το Meeting 2. Θα ήθελα τη γνώμη σας αν θέλατε να δείτε και άλλα βίντεο epic comment read, που παίρνω δηλαδή βασικά επικά λόγια με μουσική και τα βάζω σε ένα βίντεο. Πιστεύω είναι πολύ ωραία βίντεο, θα σας άρεσε αυτό το πράγμα και άμα σας αρέσει ρίξτε ένα like άμα θέλετε να τα δείτε αυτά. Επίσης σκεφτόμουν να ξεκινήσουμε αυτή τη σειρά που σας είχα πει και σε ένα βίντεο, νομίζω από τα προηγούμενα βίντεο, που λεγόταν Film Strength, απλά ναι, δεν ξέρω ακόμη πότε θα ξεκινήσει βασικά αυτή η σειρά. Βασικά είναι μια σειρά επεισοδίων που σας δείχνει πώς να κάνετε διάφορα πράγματα για με λίγο budget να καλυτερεύσετε την παραγωγή σας low budget ταινιών ή σκετσάκια ή ό,τι θέλετε. Σας δείχνει διάφορα tips και tricks, όπως πώς να βάψετε ρεαλιστικά ψεύτικα όπλα, πώς να τα κάνετε πιο ρεαλιστικά, πώς να βρείτε κατάλληλα ρούχα και να τα συνδυάσετε για να κάνετε ένα κουστούμι για έναν χαρακτήρα, πώς να φτιάξετε μια ψεύτικη πανοπλία από EVA αφρό και άλλα τέτοια. Και πιστεύω αυτό θα ήταν ένα πολύ καλό ένα πολύ καλό περιεχόμενο για αυτό το κανάλι. Και επιπλέον λέω να συνεχίσουμε αυτά τα βίντεο γενικής συζήτησης, γιατί σας είναι και αυτό ένα περιεχόμενο. Μπορείτε να αφήνετε κάτω τις ερωτήσεις σας για ό,τι ερώτηση έχετε. Και ναι, και το Film Strength σκοπεύω να βγει και αυτό το 2019. Δεν ξέρω αλλά αν μπορέσω να προλάβω, γιατί έχω προγραμματίσει κάποια πράγματα μέσα στο 2019 και γι' αυτό δυστυχώς δεν ανεβάζω συχνά, γιατί τυχαίνουν δουλειές και άλλα πράγματα τυχαίνουν. Θα ήθελα να ανεβάζω περισσότερο, αλλά πιστεύω ότι το 2019 θα ανεβάζω περισσότερο, ελπίζω. Επίσης ετοιμάζω μια σειρά, αλλά δεν θα γίνει γρήγορα αυτή η σειρά, γιατί ετοιμάζω μια ταινία για φεστιβάλ, δεν μπορώ να σας πω περισσότερα. Άμα θέλετε να μάθετε περισσότερα ή να δείτε την ταινία αυτήν, όταν είναι έτοιμη θα κάνω ένα announcement για να ξέρετε σε ποιο φεστιβάλ θα πάει και άλλες πληροφορίες για αυτή την ταινία, για να μπορείτε να την δείτε εκεί. Άλλα πράγματα δεν μπορώ να σας πω, γιατί μπορεί να μην την δεχτούν την ταινία. Γι' αυτό θα μείνει ένα μυστικό project, τουλάχιστον για τώρα. Και όταν είναι η ώρα και η στιγμή θα σας πω. Και άμα θέλετε ελάτε στο φεστιβάλ, θα είμαι σίγουρα και εγώ εκεί. Και μπορούμε να μιλήσουμε, ίσως θα δείτε την ταινία, θα μου πείτε πώς το λένε, τι γνώμη σας για την ταινία, αυτά. Θα ήθελα λοιπόν
να κάνετε υπομονή για το Meeting 2 όταν είναι 3-4 μέρες πριν βγει ή κάπου τότε θα ανεβάσουμε ένα τρέιλερ ξανά. Το πρώτο τρέιλερ που είδατε για το Meeting 2 ήταν το τρέιλερ αποκάλυψης, δηλαδή ότι σας αποκαλύπτουμε ότι η ταινία θα βγει, ότι έγινε και θα βγει. Έτσι θα γίνεται πλέον με τις ταινίες μας. Θα κάνουμε ένα reveal trailer. Το πρώτο trailer που θα βγαίνει θα είναι το reveal trailer, που θα σας δείχνει ότι η ταινία έχει γίνει ή θα γίνει και θα βγει σε λίγο καιρό, ελπίζουμε. Και το δεύτερο trailer και το δεύτερο trailer που θα βγαίνει και το δεύτερο τρέιλερ που θα βγαίνει θα είναι το κανονικό τρέιλερ για την ταινία, που θα σας εξηγεί την ιστορία, θα βλέπετε τους πρωταγωνιστές, τους ανταγωνιστές, ξέρετε. Αυτά, γι' αυτό ναι, μείνετε συντονισμένοι, και άμα είσαι καινούριος θεατής, σε παρακαλώ κάνε ένα subscribe και ένα share, για να, με το subscribe θα κρατιέσαι ενήμερος για το τι βίντεο ανεβάζουμε, με το share θα μας δουν περισσότερα άτομα και θα πάρουμε περισσότερα άτομα να μας βλέπουν, γιατί βοηθάει και εμάς αυτό, όχι μόνο και σε σένα, γιατί παίρνεις και εσύ περιεχόμενο και εμάς μας βοηθάς. Τι άλλο ήθελα να πω, κάντε like στο βίντεο άμα θέλετε να τα δείτε αυτά ή αν συμφωνείτε με αυτά που είπα. Αφήστε κανένα comment σε βίντεο άμα θέλετε άμα έχετε καμιά ερώτηση, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι ή αν θέλετε να κάνω κανένα βίντεο, ας πούμε, τι όπλα χρησιμοποιούμε ή πώς κάνουμε τα όπλα μας τόσο ρεαλιστικά, ή να σας δείξω κανένα tutorial. Και άμα πάρει αυτό το comment, ας πούμε, like ή shares, πώς τα λένε, θα το κάνουμε πολύ άμεσα, αν δεν μας τύχει κάτι βέβαια. Αυτά ήθελα να σας πω, ευχαριστώ που είδατε το βίντεο και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!